Καλώς ήρθατε στο Sol Speaks, το podcast ασφάλειας του ομίλου Sol. Αυτό είναι το επεισόδιο νούμερο 5. Σήμερα μιλάμε για τα αέρια που μπορούν να πάρουν φωτιά, όπως το υδρογόνο, το υγροποιημένο μεθάνιο και το προπάνιο ή υγραέριο. Τα αποθηκεύουμε και τα μεταγγίζουμε κάθε μέρα, σε φιάλες, σε δεξαμενές και σε δοχεία κάθε είδους. Δεν θα μιλήσουμε για την ακετιλίνη, έχει δικούς της κανόνες και θα της αφιερώσουμε ξεχωριστό επεισόδιο. Ας ξεκινήσουμε από μια βασική παραδοχή. Ένα έφλεκτο αέριο από μόνο του δεν καίγεται. Χρειάζονται 3 πράγματα μαζί: το αέριο, το οξυγόνο του αέρα και μια πηγή ανάφλεξης. Όλη μας η προσπάθεια συνοψίζεται ακριβώς σε αυτό, να κρατάμε αυτά τα 3 χωριστά, πάντα, σε κάθε φάση. Πριν μπούμε στις λεπτομέρειες για κάθε αέριο, ας σταθούμε σε 3 έννοιες, 3 απλές έννοιες που εξηγούν πολλά από τα μέτρα που παίρνουμε στην αποθήκευση και στην πλήρωση έφλεκτων αέριων. Η πρώτη είναι το σωστό μείγμα. Ένα αέριο δεν καίγεται σε κάθε συνθήκη. Αν υπάρχει πολύ λίγο αέριο ή πολύ λίγος αέρας, δεν συμβαίνει τίποτα. Το πρόβλημα είναι όταν τα δύο έχουν αναμειχθεί καλά. Το προπάνιο και το μεθάνιο παίρνουν φωτιά εύκολα. Το υδρογόνο είναι ακόμη πιο επικίνδυνο, καίγεται σχεδόν σε όλες τις συνθήκες. Και θυμηθείτε, μία μικρή διαρροή σε κλειστό χώρο μπορεί να μετατραπεί πολύ γρήγορα σε επικίνδυνο μείγμα. Επομένως, ακόμη και η πιο μικρή διαρροή πρέπει να σταματά αμέσως. Η δεύτερη έννοια είναι η ενέργεια ανάφλεξης. Όταν σκεφτόμαστε μία πηγή ανάφλεξης, σκεφτόμαστε μία φλόγα ή ένα τσιγάρο. Αλλά η ενέργεια που πραγματικά χρειάζεται είναι πολύ μικρότερη. Για το προπάνιο και για το μεθάνιο μιλάμε για περίπου 1/4 του μιλιτζάουλ. Για το υδρογόνο για περίπου 1/20 του μιλιτζάουλ. Νούμερα που δεν λένε τίποτα, μέχρι να τα συγκρίνετε με αυτό. Η ηλεκτροστατική εκφόρτιση που νιώθετε όταν αγγίζετε το χερούλι ενός αυτοκινήτου απελευθερώνει μερικές δεκάδες μιλιτζάουλ, 100 φορές περισσότερα από όσα χρειάζονται. Δεν είναι θεωρητική πιθανότητα, είναι μια πηγή ανάφλεξης έτοιμη να δράσει πάνω σας. Γι' αυτό, η γείωση και τα αντιστατικά ρούχα δεν είναι λεπτομέρεια. Είναι ο τρόπος με τον οποίο βγάζουμε από τη μέση την πιο πιθανή πηγή ανάφλεξης που έχουμε στην εγκατάσταση. Η τρίτη έννοια είναι η αύξηση της πίεσης. Αν ένα έφλεκτο μείγμα αναφλεγεί στο ύπαιθρο, καίγεται και ακτινοβολεί θερμότητα. Αν όμως αναφλεγεί σε κλειστό χώρο, σε ένα κτίριο, σε ένα κανάλι, σε ένα φρεάτιο, σε ένα δοχείο, τότε η πίεση ανεβαίνει, μέχρι και 8 φορές την αρχική πίεση. Από 1 μπαρ σε περίπου 8 μπαρ σε κλάσμα του δευτερολέπτου. Για να καταλάβετε τι σημαίνει αυτό, ένας τοίχος πλήρωσης υποχωρεί σε λιγότερο από μισό μπαρ, μία πόρτα σε πολύ λιγότερο. Γι' αυτό είναι θεμελιώδης ο αερισμός, τα ελεύθερα ανοίγματα και οι μη φραγμένες εκτονώσεις. Δεν προσπαθούμε να αποφύγουμε μία φωτιά, προσπαθούμε να αποφύγουμε το να γίνει η φωτιά έκρηξη. Ας δούμε τώρα τις επικίνδυνες ιδιότητες αέριο προς αέριο, γιατί το να ξέρουμε με τι έχουμε να κάνουμε αλλάζει τον τρόπο που δουλεύουμε. Το υδρογόνο είναι το πιο ύπουλο αέριο που χειριζόμαστε, έχει το πιο ευρύ πεδίο αναφλεξιμότητας από όλα και τη χαμηλότερη ενέργεια ανάφλεξης από όλα. Αυτό σημαίνει ότι ένας σπινθήρας στατικού ηλεκτρισμού από αυτούς που δεν βλέπετε και δεν νιώθετε αρκεί και περισσεύει. Η φλόγα του μέρα μεσημέρι είναι σχεδόν αόρατη, χωρίς καπνό, χωρίς χρώμα και το υδρογόνο είναι ελαφρύτατο. Αν διαφύγει, ανεβαίνει και συσσωρεύεται κάτω από τις στέγες, στα στέγαστρα, στα ψηλά σημεία που δεν κοιτάζει ποτέ κανείς. Μία τελευταία λεπτομέρεια, όχι αυτονόητη, το υδρογόνο όταν εκτονώνεται δεν ψύχεται όπως τα άλλα αέρια, θερμαίνεται. Γι' αυτό η πλήρωση πρέπει να γίνεται σταδιακά, χωρίς απότομα ανοίγματα. Το υγροποιημένο φυσικό αέριο είναι άλλη ιστορία. Είναι μεθάνιο, αλλά στους μείον 162 βαθμούς. Εδώ ο κίνδυνος είναι διπλός, αναφλεξιμότητα και ακραίο ψύχος. Ακόμη και σύντομη επαφή με το υγρό ή με έναν ψυχρό σωλήνα προκαλεί εγκάβματα από ψύχος και κάνει τους ακατάλληλους χάλιβες εύθραυστους σαν γυαλί. 1 λίτρο υγρού που εξατμίζεται δίνει περίπου 600 φορές τον όγκο του σε αέριο. Και προσοχή, μόλις εξατμιστεί, εκείνο το αέριο είναι κρύο και βαρύ, οπότε σέρνεται στο έδαφος και σχηματίζει ένα λευκό νέφος που φαίνεται. Μόνο όταν θερμανθεί γίνεται ελαφρύτερο από τον αέρα και ανεβαίνει. Και θυμηθείτε, το ορατό νέφος είναι μικρότερο από το πραγματικό έφλεκτο νέφος. Το προπάνιο και γενικά τα υγραέρια είναι βαρύτερα από τον αέρα. Πάντα,
αν διαρρεύσουν, δεν ανεβαίνουν, κατεβαίνουν. Μαζεύονται σε λάκκους, σε κανάλια, σε φρεάτια, σε αγωγούς απορροής και μένουν εκεί για πολλή ώρα. Και εκεί μέσα το επικίνδυνο μείγμα σχηματίζεται γρήγορα. 1 λίτρο υγρού δίνει πάνω από 250 λίτρα αερίου. Το προπάνιο γεμίζεται με βάρος, όχι με πίεση. Ο βαθμός πλήρωσης είναι όριο ασφάλειας, όχι εμπορικός στόχος. Μία υπερπληρωμένη φιάλη, αν θερμανθεί από τον ήλιο, μπορεί να γεμίσει εντελώς με υγρό, το οποίο δεν συμπιέζεται, και να φτάσει σε πιέσεις για τις οποίες το δοχείο δεν σχεδιάστηκε ποτέ. Ας περάσουμε στα συλλογικά μέτρα και στις τεχνικές διατάξεις της εγκατάστασης, σε αυτά που κάνει η εγκατάσταση για να σας προστατεύσει. Οι χώροι πλήρωσης έφλεκτων αερίων είναι ταξινομημένες ζώνες ATEX. Αυτό σημαίνει ότι ό,τι μπαίνει σε αυτόν τον χώρο πρέπει να είναι κατάλληλο. Ηλεκτρολογικός εξοπλισμός, φωτισμός, εργαλεία. Τα εργαλεία είναι αντισπινθυρικά. Τα δάπεδα έχουν αντιστατικές ιδιότητες. Οι σωληνώσεις, ο εξοπλισμός και οι μεταλλικές κατασκευές συνδέονται με ισοδυναμική σύνδεση και τα οχήματα μεταφοράς φιαλών έχουν τη δική τους διάταξη γείωσης. Στις γραμμές υπάρχουν βαλβίδες αντεπιστροφής, φλογοπαγίδες όπου τις προβλέπει το εγχειρίδιο της εγκατάστασης και συστήματα απομόνωσης έκτακτης ανάγκης. Υπάρχουν ανιχνευτές αερίου ρυθμισμένοι στο κατώτερο όριο αναφλεξιμότητας, με συναγερμό. Υπάρχουν μόνιμα συστήματα πυρόσβεσης και εκτοξευτήρες νερού για ψήξη. Υπάρχουν οι διατάξεις που εμποδίζουν την τυχαία μετακίνηση του οχήματος κατά τη σύνδεση. Τίποτα από αυτά δεν λειτουργεί αν κάποιος το απενεργοποιήσει, το παρακάμψει ή το αγνοήσει. Τώρα, τα ατομικά μέτρα. Η πρώτη προστασία είστε εσείς και η συμπεριφορά σας. Ρούχα από φυσικές ίνες ή πιστοποιημένα αντιστατικά. Ποτέ συνθετικές ίνες σε ταξινομημένη ζώνη, γιατί φορτίζονται. Αντιστατικά υποδήματα ασφαλείας. Κατάλληλα γάντια και για το υγροποιημένο φυσικό αέριο κρυογονικά γάντια, φορεμένα έτσι ώστε να βγαίνουν ακαριέα αν μπει υγρό. Γυαλιά ή προσωπίδα. Κράνος όπου υπάρχει κίνδυνος πτώσης αντικειμένων. Προστασία ακοής όπου χρειάζεται. Και μετά 3 απαγορεύσεις που δεν σηκώνουν εξαιρέσεις. Απαγορεύεται το κάπνισμα, απαγορεύονται οι γυμνές φλόγες, απαγορεύεται η χρήση τηλεφώνων και ηλεκτρονικών συσκευών στις ταξινομημένες ζώνες. Το τηλέφωνο στην τσέπη, σε ζώνη ATEX, είναι πηγή ανάφλεξης. Τώρα η καλή πρακτική στη λειτουργία, η καρδιά αυτού του επεισοδίου. Πριν από την πλήρωση, ελέγχουμε. Είναι το σωστό δοχείο για αυτό το αέριο. Η σήμανση, το χρώμα του ώμου, η ετικέτα και η ταξινόμηση ταιριάζουν. Η ημερομηνία του τελευταίου περιοδικού ελέγχου ισχύει. Υπάρχουν χτυπήματα, χαρακές, διάβρωση, παραμορφώσεις, ζημιές από φωτιά. Είναι η βαλβίδα ακέραιη. Είναι ο σύνδεσμος άθικτος. Αν κάτι δεν πάει καλά, το δοχείο μπαίνει στην άκρη και αναφέρεται. Ελέγξτε την υπολοιπόμενη πίεση. Ένα δοχείο που φτάνει εντελώς άδειο ή σε υποπίεση είναι ένα δοχείο που μπορεί να έχει αέρα μέσα. Και αέρας μέσα σε μία φιάλη υδρογόνου ή προπανίου σημαίνει εκρηκτικό μείγμα μέσα στο δοχείο. Γι' αυτό πρέπει πάντα να εφαρμόζεται η διαδικασία εξαέρωσης και καθαρισμού. Ελέγξτε τον εύκαμπτο σωλήνα και τους συνδέσμους πριν από κάθε σύνδεση. Φουσκώματα, ακάλυπτο μεταλλικό πλέγμα, φθαρμένα παρεμβίσματα. Αυτά είναι τα σημεία από όπου ξεκινάει η διαρροή. Βεβαιωθείτε ότι οι ισοδυναμικές συνδέσεις και η γείωση είναι πραγματικά συνδεδεμένες και όχι απλώς ακουμπισμένες. Κατά την πλήρωση, ανοίγετε τις βαλβίδες αργά, σταδιακά, ποτέ απότομα. Σταθείτε στο πλάι, ποτέ μπροστά από το σύνδεσμο ούτε στον άξονα της σύνδεσης. Ψάξτε για διαρροές με υγρό ανίχνευσης διαρροών ή με ανιχνευτή. Στο τέλος της πλήρωσης, κλείστε, εκτονώστε και καθαρίστε τη γραμμή πριν αποσυνδέσετε. Ελέγξτε τη στεγανότητα της βαλβίδας. Ξαναβάλτε το κάλυμα και τα προστατευτικά. Ελέγξτε τη σήμανση. Και ελέγξτε το βάρος, όπου η πλήρωση γίνεται με βάρος. Ας μιλήσουμε για την αποθήκευση και για το πώς αναγνωρίζουμε μια μη συμμορφούμενη κατάσταση. Αυτά είναι τα πράγματα που πρέπει να σας κάνουν να σταματήσετε και να αναφέρετε. Φιάλες υγροποιημένου αερίου ξαπλωμένες αντί για όρθιες. Δοχεία που δεν είναι στερεωμένα, απλώς ακουμπισμένα και μπορούν να πέσουν. Καλύματα ή προστατευτικά βαλβίδας που λείπουν. Γεμάτες και άδειες ανακατεμένες, χωρίς διαχωρισμό και χωρίς σήμανση. Έφλεκτα αέρια αποθηκευμένα δίπλα σε οξυδωτικά, χωρίς απόσταση και χωρίς διαχωριστικό τείχομα.
καύσιμα υλικά, συσκευασίες, παλέτες, πανιά, βαρέλια λαδιού στον χώρο αποθήκευσης, φραγμένος αερισμός, καλυμμένες γρίλες, βουλωμένα ανοίγματα, φιάλες κοντά σε πηγές θερμότητας, πάγος ή ασυνήθιστη πάχνη πάνω σε μια βαλβίδα που συχνά δείχνει διαρροή, σήμανση που λείπει είναι δυσανάγνωστη ή λανθασμένη, οδοί διαφυγής μπλοκαρισμένες. Κανένα από αυτά δεν είναι τυπική λεπτομέρεια. Καθένα από αυτά έχει ήδη γίνει αιτία ατυχήματος κάπου στον κλάδο μας. Και σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης, αν ακούσετε ένα σφύριγμα, αν ένας ανιχνευτής χτυπήσει συναγερμό, αν δείτε ένα νέφος, η πρώτη ενέργεια είναι να σταματήσετε τη ροή, δηλαδή να κλείσετε τη βαλβίδα αν είναι προσβάσιμη με ασφάλεια. Αν δεν είναι προσβάσιμη με ασφάλεια, δεν είναι προσβάσιμη. Τελεία. Μετά απομακρυνθείτε, κόντρα στον άνεμο και προς τα πάνω αν το αέριο είναι βαρύ όπως το προπάνιο. Σημάνετε συναγερμό σύμφωνα με τη διαδικασία της εγκατάστασης. Εμποδίστε την πρόσβαση τρίτων. Αν το αέριο έχει ήδη πάρει φωτιά, ο κανόνας είναι αντιδιαισθητικός, αλλά είναι ο κανόνας. Μη σβήνετε μια φλόγα αερίου αν δεν μπορείτε να κλείσετε την πηγή. Μια διαρροή που έχει σβήσει αλλά δεν έχει απομονωθεί συνεχίζει να εκλείει αέριο, το οποίο συσσωρεύεται και μετά αναφλέγεται ξανά και εκείνη τη στιγμή εκρήγνεται. Σε μια περίπτωση φλόγας όπως αυτή που μόλις περιγράψαμε, ψύχουμε, περιορίζουμε, αφήνουμε να καεί ελεγχόμενα και απομονώνουμε ανάντι. Θυμηθείτε, η φλόγα του υδρογόνου είναι σχεδόν αόρατη. Μην προχωράτε ποτέ σε ευθεία γραμμή προς μια πιθανή διαρροή υδρογόνου. Και θυμηθείτε ότι από μια διάταξη ασφαλείας που εκτονώνεται, η φλόγα μπορεί να ξεπεράσει τα 10 μέτρα. Στα έφλεκτα αέρια μην χρησιμοποιείτε πυροσβεστήρες διοξιδίου του άνθρακα. Η εκτόνωση δημιουργεί ηλεκτροστατικά φορτία. Η σκόνη είναι η σωστή επιλογή. Και αν ένα δοχείο έχει βρεθεί μέσα στις φλόγες ή έχει εκτεθεί σε έντονη θερμότητα, παραμένει επικίνδυνο και μετά. Μην το αγγίξετε, μην το μετακινήσετε. Πρέπει να απομονωθεί, να ψυχθεί και να αξιολογηθεί. Κλείνουμε με 3 μόνο πράγματα. Το πρώτο, τα έφλεκτα αέρια δεν συγχωρούν τον αυτοσχεδιασμό. Οι λειτουργικές διαδικασίες της εγκατάστασης, οι κατευθυντήριες γραμμές EIGA και το εγχειρίδιο του ομίλου SOL περιέχουν τους βασικούς κανόνες για την ασφάλειά μας. Το δεύτερο, η γείωση, το σταδιακό άνοιγμα των βαλβίδων και ο έλεγχος πριν από την πλήρωση είναι οι 3 κινήσεις που αποτρέπουν τα περισσότερα από αυτά τα συμβάντα. Κάθε φορά. Το τρίτο, αν κάτι δεν σας πείθει, σταματήστε. Το να σταματήσετε δεν είναι ποτέ λάθος. Το να σταματήσετε και να το αναφέρετε είναι ακριβώς αυτό που περιμένουμε από εσάς. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας και στο επόμενο επεισόδιο του Sol Speaks.